καθαρίσω τώρα, περίμενε. Περίμενε το καθαρίσω. Περίμενε. Περίμενε το καθαρίσω. Ωραία, από εδώ τώρα. Που δεν έχει τσίπες από εδώ, έλα. Παντού έχει τσίπες. Από εδώ το καθαρίσω όλο. Εδώ πέρα θα περάσεις τώρα ελεύθερα, τι θα κάνεις, έλα να σου πω τι θα κάνεις από εδώ. Έτσι θα κάνεις, κοίτα. Να χαϊδέψεις τα πόδια σου, εντάξει, το δες. Και δεν υπάρχουν τσίπες, άμα δεν υπάρχουν τσίπες το κάνεις έτσι. Πού ήρθες ρε Σάτσι? Πώς φαμιλία, πώς είναι το χωριό? Εντάξει μωρέ, πήγαμε σε λεπτάρες που δεν έχει μονοπάτι. Τι περιμένεις?